Γεια σας παιδιά, Minecraft 100 εδώ και σήμερα θα σας δείξω πώς να χακάρετε παιχνίδια. Αλλά για να χακάρετε παιχνίδια, τα παιχνίδια σας δεν πρέπει να είναι online. Παράδειγμα το Headball που είναι online παιχνίδι, το Clash of Clans, το Mobile Legends. Αυτά τα παιχνίδια τέλος πάντων που είναι online δεν γίνεται να χακάρεις με αυτή την εφαρμογή που θα σας πω. Με αυτή την εφαρμογή γίνεται μόνο τα offline. Και για να κατεβάσετε αυτή την εφαρμογή μπαίνετε στο Google και γράφετε install Lucky Patcher. Αυτό εδώ το γράφετε και πατάτε Lucky Patcher 6.3.4 for Android. Πατάτε αυτό και πατάτε το Doyland. Αν πατήσετε το Doyland και θα σας δείξει μερικά πράγματα που πρέπει να πατάτε ναι μέχρι που να κατεβαστεί, και επειδή εγώ το έχω κατεβάσει δεν θα πατάω Doyland. Και αφού έχει κατεβαστεί, να το Lucky Patch εδώ κάτω, αυτή η φάτσα, πηγαίνετε και διαλέγετε ένα παιχνίδι. Εμείς μπαίνουμε στο Play Store και θα κατεβάσουμε το Temple 2. Περιμένετε, έχουμε Χριστούγεννα τόσο γρήγορα. Τέλος πάντων, πατάμε εγκατάσταση, ξέρετε τώρα. Επειδή αυτό το παιχνίδι δεν είναι online, το διάλεξα για να σας δείξω το hack. Περιμένουμε να φορτίσει. Εντάξει, το έχω, κατεβαίνει, είναι εγκατάσταση τέλος πάντων. Ok, περιμένουμε τώρα να κάνει εγκατάσταση. Περιμένουμε. Αυτό είναι το κινητό μου, αυτό εδώ πέρα. Περιμένουμε. Εντάξει, κατεβάστηκε, πάμε. Και τώρα αφού κατεβάστηκε, να το. Και αφού κατεβάστηκε, μπαίνουμε στο πρόγραμμα που κατεβάσαμε από το Google. Μπαίνουμε σε αυτό. Περιμένουμε λίγο. Και όπως βλέπετε μας βγάζει εδώ διάφορες εφαρμογές. Οι εφαρμογές που έχουμε μέσα στο κινητό ή μέσα στο tablet ή μέσα στο tablet, ό,τι έχετε εσείς εκεί. Και εμείς τώρα θα βρούμε το Temple. Περιμένετε, επειδή μπορεί να μην μπήκε ακόμα στο πρόγραμμα. Όχι. Temple, που είναι? Temple, περιμένετε. Και να το βρήκαμε. Το πατάμε άνοιγμα μένου των patches, πατάμε δημιουργία τροπημένου, αυτό τέλος πάντων, και πατάμε αυτό εδώ, εντάξει, το πατάμε ενοικοδόμηση εφαρμογής και περιμένουμε. Δεν πρέπει να το διακόψουμε.
Περιμένουμε. Αυτό διαρκεί 2 με 3 λεπτά. Δεν μπορώ να κάνω παύση, επειδή αν κάνω παύση θα χαλάσει και μετά πρέπει να το ξανακάνουμε από την αρχή. Όπως βλέπετε, περιμέναμε 3 λεπτά, 2,5 κάπου εκεί, και πατάμε το go το file. Πατάμε το Tumblr Room, πατάμε απεγκατάσταση και εγκατάσταση και λέει θέλετε να καταργήσετε την εγκατάσταση αυτής της εφαρμογής. Εσείς απαντήσετε OK. Όπως βλέπετε κατάργηση, πηγαίνετε στα όλα και πατάτε εγκατάσταση. Τώρα περιμένουμε να εγκατασταθεί. Εγκαταστάθηκε και πατάμε άνοιγμα. Και όπως βλέπετε τα κάνω όλα τα άλλα. Περιμένετε. Και πατάτε επάνω που λέει τα λεφτά 83. Και τέλος πάντων πηγαίνετε εκεί. Και τώρα διαλέγετε τα πιο πολλά. Εγώ θα πάρω πρώτα τα διαμάντια, τα 650. Το πατάτε. Πατάτε αυτό, το τελευταίο αυτό. Πατάτε ναι. Και σας τα έδωσε, βλέπετε. Και το κάνετε αυτό πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές. Μέχρι όπου θέλετε να φτάσετε. Τώρα στα λεφτά, αυτό είναι το 65.000. Το πατάτε πάνω. Πατάτε το τελευταίο, πατάτε το ναι. Και να τα λεφτά. Βλέπετε. Τώρα αν θέλετε παίκτη, πηγαίνετε και αγοράζετε.
αγοράζετε όποιον θέλετε. Παράδειγμα αυτόν. Εμείς έχουμε πολλά λεφτά. Πηγαίνετε map, ξεκλειδώνετε αυτά, αν θέλετε. Περιμένουμε όπως βλέπετε. Και αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like επειδή σας βοήθησα για να χακάρετε παιχνίδια. Μια εγγραφή και βάλτε τη γνώμη σας κάτω στα comment. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια.